Καλημέρα σας φίλοι μου, καλημέρα από το κανάλι Divine Miracles. Πάμε να κάνουμε σήμερα ένα άνοιγμα, να δούμε τι ενέργειες εξελίσσονται, να πάρετε κάποιες απαντήσεις. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσω κάρτες από τα θεϊκά μηνύματα, θα βγάλω μία κάρτα και μου έπεσε εδώ, είναι η κατάλληλη ώρα. Δηλαδή, τα πάντα γίνονται, λέει, την κατάλληλη θεϊκή στιγμή. Οπότε κάποια θέματα τα οποία έχεις, υπάρχει κάποια θεϊκή στιγμή που θα γίνουν, εντάξει, την κατάλληλη ώρα. Έχουμε τα 7 ραβδιά, των υπότιτων ξυφών, τον αυτοκράτορα, τα 10 πεντάκτηνα και τη βασίλισσα των πεντάκτηνων. Τι πιο ωραίες κάρτες, φίλοι μου. Βλέπω ότι κάποια βιασύνη υπάρχει, όμως θα έρθουν όλα, λέει, την κατάλληλη στιγμή. Αν τώρα ζητάς κάτι να διεκδικήσεις σε θέματα δραστηριοτήτων, την κατάλληλη στιγμή έρχεται και το διεκδικείς και θα έχεις και επιτυχία. Πρώτον αυτό. Δεύτερον, αν θέλεις να πάρεις κάτι το οποίο μπορεί λίγο να σε ψιλοαγχώνει, θα το πάρω, θα γίνει η δουλειά μου, βλέπω ότι αυτό το παίρνεις, στανταράκι. Δεύτερον, υπάρχει πάρα πολύ εστιασμός προς το σπίτι σου, σε οικογενειακά, γιατί στον τέταρτο οίκο μου πέφτει το 10 πεντάκτηνο. Σε θέματα της οικογενείας βλέπω ότι εστιάζεσαι με πάρα πολύ έτσι προσήλωση, ενδεχομένως υπάρχουν και χρηματικές απολαβές και η παροχή υλικών αγαθών. Εντάξει, και με τη βασίλισσα εδώ πεντάκτηνο, που η βασίλισσα πεντάκτηνο είναι μία γυναίκα η οποία προσφέρει απλόχερα τη βοήθειά της έμπρακτα σε πρακτικό επίπεδο σε κάποια οικογενειακά θέματα του σπιτιού, εντάξει, άλλοι μπορεί να κάνετε για το σπίτι σας. Βλέπω ότι θα υπάρχει χρηματική καλή, τα χρηματικά σας θα πάνε πολύ καλά. Βλέπω ότι θα υπάρχει πολύ καλή παροχή υλικών αγαθών. Αν σε ενδιαφέρει για μια εργασία, βλέπω κάποια επικοινωνία και με έναν άνθρωπο τέλος πάντων μαζί, μια επικοινωνία για μια εργασία πάρα πολύ καλή, αν ενδιαφέρεστε για κάτι τέτοιο. Γιατί βλέπω τον αυτοκράτορα στο θέμα της επικοινωνίας, στη θέση των επικοινωνιών που κάτι εδώ σχεδιάζει. Λοιπόν, αν θες να αναπτύξεις κάτι, η βασίλισσα με τα 10 πεντάκτηνα σηματοδοτεί ανάπτυξη, πώς να σας πω, ό,τι είναι αυτό, επιχείρηση για άλλους, αν έχετε κάτι επιχειρηματικό. Βλέπω ότι αναπτύσσετε έμπρακτα, εντάξει. Και βλέπω ότι θα εστιαστείτε πολύ στο σπίτι, πώς να σας πω, να πάρετε πράγματα έτσι πολύ όμορφα. Τώρα, θα ρίξω λίγο και από τις δικές μου, για να δούμε φιλαράκια μου. Θα ρίξω ακόμα μία από εδώ, να δούμε στη βασίλισσα πεντάκτηνο. Θα έρθει την κατάλληλη στιγμή. Και μας έπεσαν, παιδιά, τα 4 πεντάκτηνα. Θα κρατήσετε χρήματα εδώ εσείς. Θα πάρετε χρήματα τα οποία βλέπω θα τα κάνετε καβάντζα. Θα καβαντζώσετε χρήματα. Εντάξει, μπορεί και για κάτι που θέλετε να πάρετε ή να πληρώσετε κάποιο χρέος. Θα κάνετε κάποια καβάντζα εδώ, σε χρήματα. Έχουμε το Θεό Απόλλων. Ο Θεός Απόλλων είναι ο ήλιος, που θα υπάρχουν λαμπρές ιδέες, φως που λέμε, έτσι, αλήθεια. Ο Θεός Απόλλων είναι καλή τύχη όταν βγαίνει σε όλα. Θαύμα. Κάτι θα γίνει σε οικονομικό και υλικό επίπεδο. Θαύμα. Εστία και σεβασμός. Αυτό που σας είπα προηγουμένως, θα εστιαστείτε σε οτιδήποτε θέλετε, εντάξει, σε οτιδήποτε σας απασχολεί. Βλέπω έναν εστιασμό και μια προσήλωση. Φως και αλήθεια, αυτό που σας είπα προηγουμένως, φως και αλήθεια, δηλαδή και το 10 πεντάκτηνο ακόμα σηματοδοτεί, βλέπω την εικόνα ολοκληρωμένη ενός πράγματος, εντάξει, όλη την εικόνα με αξία που λέμε.
Και θα έχεις πολύ καλή συμπαντική καθοδήγηση. Όλα είναι υπέρ σου. Ενδεχομένως να ανέβει, που λέμε, πώς να σας πω, να έχεις και πάρα πολύ έτσι διαίσθηση, ώστε να πηγαίνουν τα βήματα σε πράγματα που θέλεις να καταφέρεις, συμπαντική καθοδήγηση. Ενδεχομένως εδώ πέρα, παιδιά, επειδή βλέπω και κάτι εδώ χαμογελάκια και τέτοια, μπορεί, ναι, βλέπω και ο Θεός Απόλλων που είναι ο ήλιος, μπορεί να σας πιάσει έτσι μια ωραία ζωτικότητα, να γελάσετε, είτε μόνοι σας, είτε με πρόσωπα οικογενειακά, να υπάρχει έτσι ένα γέλιο, ο ήλιος φέρνει γέλιο, εντάξει, η ζωτική ενέργεια. Πολύ ωραία. Σε κάτι το οποίο θέλετε έτσι να αναπτύξετε. Πολύ ευχάριστα. Και νέοι σχεδιασμοί και σταθερότητα. Λοιπόν, αυτά φίλοι μου, θέλω να έχετε μία υπέροχη μέρα, γεμάτη ζωτική ενέργεια, γεμάτη χαρά, γέλιο, αισιοδοξία και φυσικά καλή υγεία. Τα ξαναλέμε.